Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Όπως βλέπετε τα έχω βάλει τα λεφτά και πάμε να το ξοδέψουμε. Πάμε πρώτα να πάρουμε top up. Αυτόν εδώ το χορό. Πολύ ωραίος. Και αυτήν εδώ την μπλούζα, έτσι και έτσι. Είχα κάνει εδώ ένα spin και είχα τύχει με 99 διαμάντια. Και λέω τώρα να πάρω αυτό το skin. Το πάρουνε. Οκ, θα το ανοίξω μετά. Τώρα να κάνουμε και το free spin. Τύχει μας κάτι καλό. Έτσι και έτσι. Refresh. Όχι. Πάμε σε event να δούμε που αλλού μπορούμε να παίξουμε. Γιατί άλλο θα ξοδέψω εκεί να δούμε. Ναι, θα το ξοδέψω εδώ και τα υπόλοιπα. Δεν έχει κάτι άλλο. Θα πάρω... Θα κάνω ένα refresh. Δεν θα κάνω. Να πάρω αυτό. Ναι, θα πάρω αυτό. Ωραίο. Και άλλο free, να εύχομαι να τύχουμε τα 9. Κακό. Να κάνουμε refresh. Θα πάρω αυτό το χορό. Πολύ ωραίος. Θα κάνω ένα refresh ακόμα. Refresh. Αυτό το πάντων. Να πάρω αυτή την glue. Έχει τίποτα άλλο καλό εδώ? Όχι, δεν το πάρω. Αυτό. Μάγκες θα παίρνω αυτά, αλλά δεν έχω τόσα diamonds. Μπορώ να πάρω ακριβώς αυτό εδώ πέρα, να το πάρω αυτό το πέρα. Όχι, θα το καλύτερα. Εντάξει, τα άλλα θα τα κρατήσω. Ναι, αυτό είναι το part. Αν σας άρεσε πατήστε like, εγγραφή και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.